Έχουμε πλέον γυρίσει από τη Σάμο πολύ καιρό τώρα. Παρ' όλα αυτά, εγώ τώρα βρήκα τον χρόνο για να κάνω μοντάζ στο βίντεο. Δεν έχω τραβήξει πολλά πλάνα με εμένα να μιλάω και να εξηγώ που είμαστε και τι κάνουμε, οπότε θα βάζω στο ενδιάμεσο βιντεάκια με εμένα που μιλάω από το σαλόνι μου. Αυτά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Αρχικά να πω σε αυτό το σημείο πως με τον Χρήστο βρεθήκαμε επιτόπου στη Σάμο. Ο Χρήστος ήταν στην Φλόρινα και πέταξε από Θεσσαλονίκη για Σάμο, ενώ εγώ πέταξα από Αθήνα για Σάμο και βρεθήκαμε εκεί πέρα. Ήταν η πρώτη φορά που πήρα αεροπλάνο μόνη μου, τρομοκρατημένη θα πω πως ήμουνα. Παρ' όλα αυτά ήταν πολύ εύκολη διαδικασία εν τέλει και αυτό με έκανε να σκέφτομαι το πόσο φοβισμένοι είμαστε πριν δοκιμάσουμε κάτι καινούριο και πόσο πολύ μας εξελίσσει το να δοκιμάζουμε κάτι καινούριο. Τέλος τα φιλοσοφικά, συνεχίζουμε. Η πρώτη μου εντύπωση από το νησί, να πω την αλήθεια, ήταν μία αίσθηση εγκατάλειψης, μία αίσθηση παραμέλησης, σαν να μην το φροντίζουν αρκετά, σαν να μην θέλουν ιδιαίτερα κόσμο στη Σάμο και κάπως έτσι ξεκίνησε, δηλαδή μόλις έφτασα είπα δεν ξέρω αν μου αρέσει εδώ που έχω έρθει. Παρ' όλα αυτά, το απόγευμα, το βραδάκι, πήγαμε στο Πυθαγόριο, που είναι από τα πιο τουριστικά μέρη στην Σάμο, ένα πανέμορφο μέρος και αποζημιώθηκα από αυτό. Πήγαμε σε ένα σαν κάστρο, ήταν δίπλα σε μια εκκλησία, είδαμε το ηλιοβασίλεμα, ήταν απίστευτα όμορφα και μετά πήγαμε και φάγαμε σε μια ταβέρνα που είχε live μουσική και ήταν πάνω στο κύμα κυριολεκτικά. Πρώτη μέρα, τέλεια. Δεύτερη μέρα, είπαμε να το παίξουμε Ντόρα η μικρή εξερευνήτρια. Εγώ δηλαδή και ο καημένος ο Χρήστος ακολουθούσε. Λοιπόν, είχα δει εγώ στο TikTok ένα μέρος το οποίο ονομαζόταν Μικρό και Μεγάλο Σεϊτάνι. Και πώς κάνω την σύνδεση και συνειδητοποιώ ότι αυτό που είχα δει και είχα αποθηκευμένο στο TikTok ήταν στη Σάμο. Οπότε δεν γινόταν να μην πάμε. Και πήγαμε. Πραγματικά η μεγαλύτερη αποζημίωση του νησιού ήταν το Σεϊτάνι. Δεν πήγαμε στο μεγάλο βέβαια, πήγαμε μόνο στο μικρό, γιατί πήγαμε κάπως ανοργάνωτοι. Άμα θέλετε να πάτε, εγώ προτείνω κλειστό παπούτσι. Εμείς πήγαμε με παντόφλα, καθόλου έξυπνη ιδέα από μεριάς μας, αλλά δεν ξέραμε κιόλας. Αφήσαμε το μηχανάκι, περπατήσαμε περίπου 25 λεπτά, αν δεν κάνω λάθος. Εύκολο το μονοπάτι, δεν έχει κάτι δηλαδή δύσβατο για να το βγάλαμε με παντόφλα, φανταστείτε. Είσαι vlogger ή δεν είσαι? Τι ωραία που είναι εδώ! Αυτό αποκαλούμε vlogger, τρομάρα μου. Εδώ ναι ρε Χρήστο. Εδώ. Και φτάσαμε σε μια μαγική θάλασσα. Πραγματικά αποζημιώθηκα, θα μπορούσα να μείνω εκεί μόνιμα. Ήταν ένα όνειρο. Και μας άρεσε και στις δύο πάρα πολύ. Με βαριά καρδιά φύγαμε από εκεί πέρα και πήγαμε στους καταράκτες της Σάμου, όπου δεν έχω τραβήξει πλάνο από εκεί γιατί ήμουν κοντά στο να πάθω καρδιακή προσβολή. Έχει κάτι σκαλιά ξύλινα στο τέλος του μονοπατιού που υπάρχει για τους καταράκτες, που ανεβαίνεις και είναι λες και βρίσκεσαι σε γκρέμι και τα σκαλιά είναι λίγο, δεν τα λες και πολύ σταθερά, αλλά δεν είναι ότι κουνιούνται κιόλας. Αλλά νιώθεις αυτό το ένα λάθος βήμα να κάνω και έχω πέσει, ας πούμε, και έχω σκοτωθεί.
δεν σκοτωθήκαμε. Πήγαμε σε μια υπέροχη ταβέρνα εκεί πάνω, που αργότερα μάθαμε ότι υπάρχει και άλλο μονοπάτι από τον δρόμο για να πας εκεί πέρα, αλλά εμείς δεν το ξέραμε και το παίξαμε έτσι πολύ θαραλέοι. Αταμευθήκαμε με τις γεύσεις του εστιατορίου, οι τιμές επίσης εξαιρετικές, δεν θυμάμαι το όνομά του, αλλά είναι το μοναδικό εστιατόριο εκεί στους Καταράκτες. Την τρίτη μέρα ξεκινήσαμε για το Πυθαγόριο, που βρήκαμε ένα εξαιρετικό μαγαζάκι. Είμαι λίγο ιδιότροπη στον καφέ. Όσοι με ξέρουνε, το ξέρουνε. Λέγεται Höge, γράφεται έτσι, και είχε εξαιρετικό καφέ, εξαιρετικό brunch. Προτείνω, ανεπιφύλακτα. Πήγαμε στην Μονή της Παναγίας της Πηλιανής. Πραγματικά η θέα, το δέος που αισθάνεσαι όταν φτάνεις εκεί πέρα είναι ανεπανάληπτο. Όταν μπαίνεις λοιπόν μέσα στην εκκλησία, στο αριστερό χέρι, αν δεν κάνω λάθος, αν προχωρήσεις, έχει τα σπήλαια της Παναγίας, όπου η θερμοκρασία ξαφνικά πέφτει πολλούς βαθμούς, είναι λες και ξαφνικά είναι φθινόπωρο του ονείρου, και είναι πραγματικά πάρα πολύ συγκινητικό και πάρα πολύ ατριχιαστικό, θα πω, να σκεφτεί κανείς ότι οι άνθρωποι, για να εκφράσουν την πίστη τους, είχαν φτιάξει μία εκκλησία μέσα σε ένα σπήλαιο, με τόση απλότητα και με τόση ομορφιά. Μετά που λέτε, είχα ενημερωθεί ότι υπάρχουν δύο παραλίες, η Μικρή Λάκα και η Μεγάλη Λάκα, οι οποίες είναι απομονωμένες δίπλα σε μία παραλία που λέγεται Μουρτιά. Από τη Μουρτιά λοιπόν έχει ένα δρομάκι, χωματόδρομο, που μας είχαν πει ότι αν τον περπατήσουμε από εκεί 15 με 20 λεπτά θα βρούμε ένα μονοπατάκι που μας κατεβάζει απευθείας στη Μικρή Λάκα. Περπατήσαμε εμείς 15-20 λεπτά σίγουρα, αλλά δεν βρήκαμε ποτέ το μονοπατάκι και πάρα πολύ στεναχωρημένη εγώ και ο Χρήστος γυρίσαμε πίσω. Εγώ ήμουν λίγο στα όρια της ηλίασης, αλλά την γλίτωσα, οπότε πήγαμε και εγκατασταθήκαμε στη Μουρτιά, η οποία ήταν εξαιρετική θάλασσα, όπως μπορείτε να δείτε, ήταν έτσι ήσυχα, οικογενειακά. Αυτό που μου άρεσε στις περισσότερες θάλασσες είναι ότι δεν υπήρχαν beach bar. Δεν μου αρέσουν τα beach bar, δεν θέλω να κάθομαι καθόλου σε beach bar. Με ενοχλούν αφάνταστα, με ενοχλεί η μουσική, με ενοχλούν οι τιμές τους, με ενοχλεί πάρα πολύ η πολυκοσμία. Οπότε, ναι, ήταν του ονείρου. Εξαιρετική θάλασσα, εξαιρετικά νερά, πολύ όμορφα γραφικά, είχε μικρά καραβάκια. Αυτό, ένα όνειρο. Την τελευταία μέρα ήταν η μέρα που φεύγαμε. Δεν έχω τραβήξει σχεδόν τίποτα, γιατί δεν κάναμε και τίποτα. Πήγαμε το πρωί πάλι για ένα μπάνιο στη Μουρτιά. Στα πάρα πολύ γρήγορα γυρίσαμε, κάναμε το μπάνιο μας, ετοιμάσαμε τα πράγματά μας, φύγαμε από το δωμάτιο, πήγαμε να φάμε ένα μεσημεριανό και μετά πήραμε ταξί για να πάμε στο αεροδρόμιο. That was all. Ήτανε τέλειο το τετραήμερο. Το νησί μπορεί να ξεκίνησε με μία αίσθηση ότι δεν θα μου αρέσει εδώ, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ, θα ξαναπήγαινα. Δεν το γυρίσαμε ολόκληρο, δεν προλαβαίνει σε 4 μέρες, η Σάμος είναι αρκετά μεγάλο νησί. Το προτείνω ανεπιφύλακτα σε ανθρώπους που δεν θέλουν πολύ κόσμο, δεν θέλουν πολύ έτσι ταβαντούρι. Έτσι λέγεται? Μπορεί. Αν δεν λέγεται έτσι, με έχετε πιάσει. Αυτά. Χάρηκα πολύ που ήσασταν εδώ. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά, να περνάτε όμορφα.